μόνο η ουσιά. Η ουσιά είναι για μισέτα. Πήγε κανένας μέσα να ψάξει να βρει. Έχει το πάσο δίκιο για χαμηλή μορίνατη. Από κάτω είναι άλλος εκεί. Όχι, αυτό είναι. Και εκείνο κάτω. Όλο, ναι, εκεί έχει μια γεννήτρια, έβαζε με πετρέλαιο, έβαζε ρεύμα. Ναι. Να έχει ρεύμα. Εδώ είναι η κουζινίτσα αυτό που λέμε. Αυτό πρέπει να έχει πέσει από πάνω μάλλον. Εδώ έχει ένα. Εδώ μένανε, σε αυτό το. Όπου εδώ έχει. Μπομπάς τα έκανε. Ο μπάς μου, κοίταξε. Αυτό είναι κοντέινερ. Ναι. Το πήρε, έκανε από κάτω σασί, το βάλε ρόδες, το έκανε κανονικό σπιτάκι παράθυρα. Είχε κούνια, είχε τα εγγονάκια έχει. Τραπεζάκι το ήταν. Τα εγγονάκια είχε εδώ. Πάει και κυρία, έπεσε. Όλα μείναν έτσι, Παναγιώτη. Όλα μείναν έτσι. Όπου μουσμουλά. Μουσμουλιά. Πάει, χάλασε. Τα μουσμουλά βγήκανε. Η μουσμουλιά. Και οι ύλες. Μέχρι κάτω.